Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, είμαι στο σαλόνι μου, έτοιμος να παρακολουθήσω τον αγώνα με τη Ρουμπί Καζάν στην Ουκρανία. Δεν έχω ανάψει καλοριφέρ, έχω αφήσει το παράθυρο ανοιχτό για να νιώθω τις συνθήκες που επικρατούν εκεί πέρα υπό το 0. Καλή επιτυχία, θρύλε. Πάμε να τους σκίσουμε. Καλή επιτυχία! Τους πατάμε 0-0 στο ημίχρονο, αλλά στο δεύτερο ημίχρονο θα ντους. Θα ντους. Θα τα πούμε. Λοιπόν, πάμε για το δεύτερο ημίχρονο. Τώρα έχω αλλάξει τα γούρια μου, έβαλα τις σημαίες εδώ, γύρω-γύρω, και τώρα θα τους πατήσουμε στο δεύτερο ημίχρονο. Πάμε! Φόρτσα θρύλε. Τι έγινε? Όχι ρε πούστη. Όχι ρε πούστη. Μεγάλη φάση στο 70 λεπτό αγγίζει τον γκολ Ολυμπιακός. Χάθηκε ευκαιρία στην κεφαλιά η οποία είναι και από τον Μαρτούν και από τον Τωροσίδη μαζί. Πάλι ο Μαρτούν μέσα στην φάση. Νομίζω ότι τελευταίος εκεί με την μπάλα ήταν και ο Τωροσίδης. Έγινε το κόρνερ, ευκαιρία και πάλι σουτ. Γκολ! Το Ολυμπιακό το άξιζε. 1-0. Γκολ γαμώ την πουτάνα. Τους στοχώσαμε. Γκολ! Γκολ! Σε συνολική εικόνα ο Ολυμπιακός είναι καλύτερη ομάδα από την Ρούμπιν, άσχετα να της άκουσα το ημίχρονο. Μπράβο ρε Κάρολ μεγάλε. Ο Κάρολ. Τελείωσε. Μπράβο, τους σκίσαμε. Μπράβο! Μπράβο τον Άκη. Έπαιξες πάρα πολύ ωραία. Το ξέρω. Ο θρύλος. Κερδίσαμε. Παρόλο τις συνθήκες τις άγριες, με 13 υπό το 0 στη Ρωσία και με 1 υπό το 0 μέσα στο μάτι εδώ, με τα ανοιχτά παράθυρα και χωρίς καλοριφέρ, τους σκίσαμε. Θρύλε, ολέ, ολέ, ολέ. Και από τον Τάσο Μητρόπουλο, από τον Μανιάτης, τον Κάρολ, εικόνες πάρα πολύ όμορφες. Θα έχουμε πολλοί ρεπορτάζ βεβαίως και στα δελτία ειδήσεων που ακολουθούν την ημέρα από την μεγάλη αυτή νίκη του Ολυμπιακού. Ξανά η κάμερα πάνω στον Ρόι Κάρολ, με την εικόνα αυτή εμείς να πάμε για τα τελευταία.